εμείς βγάλαμε μια ανακοίνωση και είπαμε κάτω από αυτές τις συνθήκες, με μια εικόνα για το συνδικαλιστικό κίνημα, γιατί δεν είναι μόνο ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ, σίγουρα τις αποφάσεις τις παίρνουν και κάποιοι άλλοι. Στο είναι της ΓΕΣΕ που εισραίουν εκατομμύρια, δεν βάζει υπογραφή μόνο ο πρόεδρος. Άρα λοιπόν, αν δεν ξεκαθαριστεί αυτό, δεν μπορούμε να πάμε ομαλά σε ένα συνέδριο. Δεν μπορούμε να πάμε με ένα μητρό το οποίο έχει αόρατες οργανώσεις. Είναι δυνατόν, παράδειγμα, σήμερα να υπάρχει ομοσπονδία θυρωρών αντικής και να έχει πάνω από 4 και 5.000 μέλη, περισσότερα από τράπεζες. Είναι δυνατόν να πάμε με τέτοια εκπροσώπηση σε ένα συνέδριο που θα είναι η μαϊμού οργανώσεις όταν η πυκνότητα έχει πέσει γύρω στο 9%. Εμείς λοιπόν λέμε, και είναι η μόνη πρόταση, δεν έχω ακούσει άλλη πρόταση από καμία άλλη κομματική παράταξη, σαν ανεξάρτητη παράταξη λέμε οι μεγάλες ομοσπονδίες για 6 μήνες να αναλάβουν, να πάμε σε μια αναβολή του συνεδρίου, να αναλάβουν τη διοίκηση, να ξεκαθαρίσει το θέμα και των ποινικών και των ευθυνών, όποιες ευθύνες υπάρχουν. Εάν υπάρχουν, ναι. Εάν υπάρχουν, και από εκεί και πέρα να ξεκαθαρίσουμε τα μητρώα, να πάμε σε ένα ομαλό συνέδριο ανασυγκρότησης της ίδιας ομοσπονδίας για να κερδίσουμε την αξιοπιστία μας στους εργαζόμενους.